Γεια σας, καλώς ήρθατε σε ένα νέο βίντεο του καναλιού μας. Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Ασχολίζομαι σε ένα ταξίδι στο άγνωστο. Ένα από τα 7 θαύματα του αρχαίου κόσμου και ταυτόχρονα ένα από τα μεγαλύτερα μυστήρια του αρχαίου κόσμου είναι η Μεγάλη Πυραμίδα της Γίζας, η οποία ονομάζεται επίσης και ως η πυραμίδα του Χέοπα. Είναι η παλαιότερη και η μεγαλύτερη από τις 3 πυραμίδες της Γίζας και θεωρείται πως κατασκευάστηκε ως τάβος κατά την 4η Αιγυπτιακή δυναστεία του βασιλιά Χέοπα. Δίπλα από τη Μεγάλη Πυραμίδα βρίσκεται ένα άλλο μεγάλο μυστήριο της αρχαιότητος, η Μεγάλη Σφίγγα της Γίζας, ένα άγαμα το οποίο απεικονίζει μια σφίγγα, μυθολογικό πλάσμα με σώμα λιονταριού και κεφάλι αυρόμπου. Έχει μήκος 73,5 μέτρα, πλάτος έτσι και ύψος 20,22 μέτρα και αποτελεί το αρχαιότερο, το μεγαλύτερο μορφολογικό άγαμα στον κόσμο. Οι Αιγυπτολόγοι υποστηρίζουν ότι ο Βαράω Χθίνος έχτισε τη σφίγγα το 2558 έως 2532 πλην Χριστόν, κατά την εποχή της 4ης δυναστείας. Η ονομασία σφίγγα φόβηκε στο άγαμα κατά την κλασική εποχή της αρχαιότητας, δηλαδή περίπου 2.000 χρόνια μετά την θεωρητική χρονολογία κατασκευής της. Αιτία ήταν τα κοινά χαρακτηριστικά του αγάματος με την αρχαία ελληνική σφίγγα. Σχετικά με το όνομα που συμπληρώσα στην αρχαία Αίγυπτο για τη σφίγγα δεν υπάρχει καμιά πληροφορία. Γύρω στο 1500 Χριστόν υπήρχε μια αναβολά ως το Ποτ Αλάχτ. Ο όρος στον ορίζοντα αρχίζει να αναφέρουμε πως ο όρος ως συνέπειο εμφανίζεται στην εικονογραφία να φυλάσει καθισμένος στα γόνατα της μητέρας του. Σε όλες τις απεικονίσεις έχει το δάχτυλο στο στόμα όπως το αμορά. Το γεγονός ερμηνεύτηκε από τους Έλληνες ως πρόκληση σε σιγή και υπερίσκεψη. Το ότι η μηνύα έγινε αιτία να θεωρείται σε πολύ νεότερη εποχή θεός της σιωπής. Δεν αναφέρεται επίσης πουθενά ο τρόπος κατασκευής ή ο αρχικός σκοπός ανέχησης του. Μετά την εγκατάλειψη της νεκρόπολης, η σφίγγα σταδιακά θαύτηκε στην άμμο σχεδόν ολοκληρωτικά έως τους ώμους. Η πρώτη καταγεγραμμένη προσπάθεια εσκαβής της γνωρίζεται το 1400 πριν Χριστόν, όταν ο νεαρός πρίγκιπας του Μωσές Φέτα είδε όνειρο πως κάτω από το κεβάρι της σφίγγας υπήρχε φαμμένο και το σώμα της. Έτσι τσεβάψε το μπροστινό μέρος της σφίγγας και τοποθέτησε εκεί μια γρανιτένια πράκα, γνωστή ως ειστήρι του ονείρου. Πάνω σε αυτήν αναγράφεται το όνειρο που είδε ο νεαρός πρίγκιπας. Μια στήλη στο Βρετανικό Μουσείο αναφέρει ότι καθαρίστηκε από την άμμο την εποχή του Νέρνο, το 54 έως 68 μετά Χριστόν, όταν ο Κλάβιος Φαβύρος ήταν έπαγος της Αιγύπτου. Σχέδια που έγιναν τον τελευταίο αιώνα δείχνουν μεγάλες σχισμές στο κεβάρι και το κάλυμα του και βαβιά ρήγματα στο λαιμό εξαιτίας της διάβρωσης. Η διάσωση της μέχρι τις μέρες μας μάλλον οφείλεται σε μεγάλο βαθμό στο ότι παρέμεινε φαμμένη για μεγάλα διαστήματα. Η πρώτη σύγχρονη αρχαιολογική ανασκαβή στην σφίγγα πραγματοποιήθηκε το 1817 μετά Χριστόν υπό την επίβλεψη του λογαγού Τζιοβάνι Βάστα. Η ανασκαβή αυτή έβγαλε στο φως όλο το στίβος του αγάματος, ενώ ολόκληρη η σφίγγα ανασκάφτηκε πλήρως από το 1945 έως το 1940 έτσι από τον Εμίλε Παλίσε.
Όπως και για τη Μεγάλη Πυραμίδα, έτσι και για την Σφίγα υπάρχουν σοβαρές αντιρρήσεις και ισχυρές ενδείξεις τόσο από ερευνητές της λεγόμενης αποχωρημένης αγιολογίας, όσο και από την εσωτερική παράδοση που διαβουνούν με την επίσημη χρονολόγηση της Σφίγας και οι οποίες κάνουν λόγο για κατασκευή που έγινε περίπου το 10.500 πριν Χριστόν. Αυτό βασίζεται κυρίως σε τρεις ενδείξεις. Πρώτη ένδειξη, το γεγονός ότι η διάβρωση και οι βολές που παρατηρούνται στη Σφίγα οφείλονται όχι στην άμμο και τον άνεμο, αλλά σε διάβρωση από νερό, γεγονός που παραπέμπει σε πολύ παλαιότερη εποχή από την επίσημη χρονολόγηση κατασκευής της σύμφωνα με τους αγιολόγους, όταν τα νερά του Νείλου κυλούσαν πολύ κοντά στο χώρο της Σφίγας. Πιο συγκεκριμένα, υπάρχει τόσο εκτεταμένη διάβρωση από νερό με τη μορφή καύτων καναλιών στο σώμα της, που μπορούσε να προκληθεί μόνο από έκρηξη σε ισχυρές προκοπτώσεις και από μακροχρόνια παραμονή της κατασκευής κάτω από το λιμνάσωτα βροχινά νερά στη βάση του επί χιλιάδες χρόνια. Η διάβρωση αυτή δεν παρατηρείται στο κεφάλι της Σφίγας. Δεύτερη ένδειξη, οι αστρονομικές διαγραμμίσεις που επιδεικνύουν πως η Σφίγα είναι προσανατολισμένη έτσι ώστε να ευθυγραμμίζεται στον ορίζοντα στο σημείο που ανατέλλεται ο ήλιος κατά την ιερανή ησημερία. Είναι εξάλλου γνωστό πως μέρος των αποκρυβών γνώσεων που διατηρούσαν τα ελαττία σχετικά με την αστρονομία, τα μαθηματικά, την ενέργεια και την γεωδεσία τους επέτρεπε να γνωρίσουν τους πλέον κατάλληλους ενεργειακά γεωγραφικούς τόπους για την ίδρυση ναών, οι οποίοι ήταν προσανατολισμένοι προς συγκεκριμένες κατευθύνσεις τόσο προς την Τσελά όσο και προς τα ουράνια σώματα. Οι γνωστοί ερευνητές Ρούβερτ Βαφάλ και Φλάβαμαν Ιάσκοτ, που για πολλά χρόνια μελέτησαν τα μυστήρια της περιοχής της Κίσας, κατέληξαν στο συμπέρασμα ότι όλα τα χτίσματα στην περιοχή δεν είναι τίποτα άλλο παρά για τη στήση διάφορων αστερισμών του ουράνιου βόλου στη γη. Αυτές τις μαρτυρίες δυστυχώς τις αγνόησαν οι Αιγυπτολόγοι. Σύμφωνα με αυτή τη θεωρία υπάρχει αστική αντιστοιχεία των πυραμίδων της Κίσας με τον αστερισμό του Οριώνα. Σύμφωνα με τον Φλάβμαν Ιώσκοφ, οι τρεις μεγάλες πυραμίδες αντιστοιχούν στα τρία άστρα της ζώνης του Οριώνα, όπως αυτό ήταν το 10.500 πριν Χριστόν. Κάποιες παρόμοιες σχέσεις με τον αστερισμό του Οριώνα και το αντίστοιχο κοσμικό ή πλατωνικό έτος εντοπίστηκαν και για την γειτονική Σφίγα. Ο Φλάβμαν Ιάσκοφ δεν άρχισε να επεκτείνει τη βιβλία του και σε άλλους ιερούς τόπους της ανθρωπότητας. Η Σφίγα βρίσκεται ακριβώς πάνω στον άξονα ανατολής δύσης της νεκρόπολης της Κίσας, με το βλέμμα στραμμένο ανατολικά. Με αυτόν τον τρόπο αποτελεί το σηματοδότη της ανατολής του ιδίου κατά την ιερινή ησημερία. Την ιερινή ησημερία του έτους 10.500 πριν Χριστό, ο ήλιος εκείνη τη χρονιά βρισκόταν 12 μοίρες κάτω από τον ορίζοντα, με το σώδιο του Οριώνα να έχει ήδη αρχίσει να ανατέλει. Το βλέμμα της Σφίγας ατενίσει το φαινόμενο και σημαδεύε αυτή την ιδιακή ανατολή εκείνης της στιγμής. Η Σφίγα λοιπόν ήταν το πανομοιότυπο της ουράνιας αστρολογικής εποχής του Οριώνα. Ο Οριών είναι το πέμπτο ζώδιο του ζωδιακού κύκλου και έχει κυβερνήτη τον ήλιο. Ο ήλιος είναι ο πλανήτης που δίνει ζωή. Χωρίς το φως του ηλίου δεν χρησιμοποιείται τίποτα και τίποτα δεν γεννιέται. Για την ανθρωπότητα
ήταν η εποχή που λατρεύεται ο βεός ήλιος. Το βασιλικό σόβιο του Ελαιώτα, το σωριό της δημιουργίας, είχε σημαίνει την έναρξη αυτής της εποχής. Ήταν η χρυσή εποχή του Σετ Τέπη, της πρώτης βολάς. Η σφίγγα είναι ένα μνημείο με σώμα του ιεροταγιού και όπως λένε με ιεροταγιού ή γυναικείου αγγλικά κεβάρι. Σχετικά με το κεβάρι της σφίγγας, κάποιος φίλος λέει ότι ο Βαραώ του Μώσης, ο τέταρτος, έβωσε ετωρή να σκαλίσουν το κεβάρι του στην μέση του αγγλικού ιεροταγιού κεβαριού του μνημείου. Ήβερε με τον τρόπο αυτό να περάσει στην Αθανασία. Πράγματι, το κεβάρι της σφίγγας είναι ασυνείδητο μικρό σε σχέση με το σώμα της και αυτό είναι κάτι που οδηγεί στο συμπέρασμα ότι πιθανώς το κεβάρι ανασκαλίστηκε πάνω σε κάποιο άλλο αρχικό. Όταν η σφίγγα επαναλαμβάνθηκε, η ιεροταλίσια κεβάρι αβελεύηκε και βόβηκε στο φλάγο, η μορφή του σημερινού στένου, παρόμοια του μεγέθους του πουστινών ποδιών. Μερικεμένο η πιο πρόσφατη ανθρώπινη κεβάρι του που βυθίστηκε ψηλότερα στον κομμό. Επειδή προφανώς τα στρώματα αυτού του περιτρώματος δεν ήταν αρκετό, εκείνοι οι καλλιτέχνες αναγκάστηκαν να συμβαστούν κατασκευάζοντας το κεβάρι με μειωμένες αναλογίες. Αυτή τους η απόση οδήγησε στη σημερινή μορφή της σφίγγας, που έκτοτε αποτέλεσε αντικείμενο προβληματισμού και διαφωνιών στους αρχαιολογικούς κύκλους. Στα ευρήματα από την εποχή της πρώτης έως της τρίτης δυναστείας περιλαμβάνονται βασιλικές πλάκες που αναπαριστούν το κεβάρι ενός ιεροταγιού με χέρι και τα προστενά του πόδια, υποβεβαιώνοντας ότι το υπόλοιπο σώμα είτε έμεινε ανολοκληρωτό είτε βάφτηκε στην άμμο. Επίσης, το πρόσωπο του ιεροταγιού είναι κενό, χωρίς στόμα και μάτια, σαν να είχαν σβηστεί από τις αναμφιέρειες με το πέρασμα των αιώνων. Εάν αυτή ήταν η πρώτη μορφή της σφίγγας, τότε τα σημάδια που δείχνουν τη βορρά από τις κυρικές συνθήκες υποβεβαιώνουν ότι το άγαμα ήταν πολύ πιο αρχαίο και ότι μπορεί να κατασκευάστηκε την προδυναστιακή εποχή. Αυτό ήταν το βίντεο μας για σήμερα. Το link για το πλήρες κείμενο θα το βρείτε κάτω στην περιγραφή. Γεια σας, ως την επόμενη φορά.